μέσω του κειμένου του πατρός Σαράτη Σαράτου και της διακήρυξης της ΠΡΑΟΣ δημοσιοποιήσαμε τις ορθόδοξες αντιρρήσεις μας εναντίον της κάρτας του πολίτη και δηλώσαμε ότι εξαιτίας αυτών δεν θα την παραλάβουμε. Οι υπογραφές που έχουν συλλεχθεί μέχρι σήμερα έχουν φτάσει τις 50.000, ενώ καθημερινώς προστίθενται όλο και περισσότεροι αδελφοί μας σε αυτό το κατάλογο. Αυτό φυσικά δεν σημαίνει ότι εμείς κάνουμε καλή δουλειά, αλλά ότι οι Έλληνες δεν θέλουν να παραδώσουν τα θεόσδοτα δώρα της ελευθερίας και του αυτεξούσιου στα χέρια της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης των ολίγων, δένοντας μάλιστα τα δικά τους με μια πλαστική κάρτα όπως αυτή που θέλουν με το ζόρι να μας επιβάλλουν. Δύο πράγματα ακόμη. Η πρωτοβουλία μας δεν έχει και ούτε πρόκειται να έχει σχέση με κανένα κόμμα, με καμία οργάνωση και με κανένα κίνημα ή μέτωπο. Είμαστε αυτό που λέμε και τίποτα άλλο. Δεν είμαστε ούτε κόμμα, ούτε οργάνωση, ούτε το φυτόρι από το οποίο θα αναστήσουν αντάρτες, καταληψίες ή φανατισμένοι οπαδοί. Θα το πούμε για μια ακόμα φορά, για να το βάλουν καλά μέσα στο μυαλό τους όλοι όσοι θέλουν να μας φορέσουν μαύρο, κόκκινο, μπλε ή πράσινο καπέλο. Είμαστε Έλληνες Ορθόδοξοι πολίτες με δημοκρατική και πατριωτική συνείδηση και δεν σκοπεύουμε να παραδώσουμε τις ορθόδοξες αντιρρήσεις μας στα χέρια οποιοδήποτε κοινοβουλευτικού ή εξωκοινοβουλευτικού διαχειριστή. Σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας για τη θερμή συμμετοχή σας σε αυτόν τον αγώνα, για την πίστη του Χριστού την Αγία και του Έλληνα πολίτη την ελευθερία. Στη σημερινή αυτή μεγαλειώδη συγκέντρωση έχουμε την τιμή να έχουμε κοντά μας ως ομιλητές τον Πανοσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη Σαράτη Σαράτο, εφημέριο του Ιερού Ναού Κινήσεως Θεοτόκου Αμαρουσίου, ο οποίος θα είναι και ο πρώτος μας ομιλητής. Τον Πανοσιολογιότατο Καθηγούμενο της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου Αγίου Όρους Μεθόδιο, τον Πανοσιολογιότατο Καθηγούμενο της Ιεράς Μονής Αγίου Αυγουστίνου Ιππώνος και Αγίου Σεραφείμ του Σαρόφ Νεκτάριο Μιλατσιώτη, τον αξιότιμο πρόεδρο του Ελληνοορθοδόξου Συλλόγου Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος και διδάκτορα του Πανεπιστημίου Αθηνών ιατρό χειρουργό κύριο Αθανάσιο Παπαγεωργίου και τον έγκριτο δημοσιογράφο, ιδρυτή και εκδότη του περιοδικού Ρεσάλτο και διαχειριστή της ομώνυμης ιστοσελίδας κύριο Θήμιο Παπα-Νικολάου. Τονίζουμε ότι μετά τις ομιλίες θα ακολουθήσουν οι χαιρετισμοί και μετά η συγκέντρωσή μας θα διαλυθεί ειρηνικά. Καλούμε στο βήμα τον Πανοσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη Σαράτη Σαράτο, εφημέριο του Ιερού Ναού Κινήσεως Θεοτόκου, αλλά και για την πολυπληθέστατη σύναξη επί το 8.000 αδελφών. Από πολλά μέρη της πατρίδος μας έχουν καταφτάσει μπροστά στη Βουλή των Ελλήγων αδελφοί για να φωνάξουμε στον τορείο στους εκπροσώπους του Ορθοδόξου ελληνικού λαού ότι δεν θέλουμε την κάρτα του πολίτη. Όχι στην κάρτα του πολίτη! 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 Δεν θέλουμε την ηλεκτρονική φυλακή. Όχι. Δεν θέλουμε να ενταχθούμε στο προετοιμαζόμενο αντίχριστο παγκόσμιο κράτος. Δεν θέλουμε ούτε καν να αρχίσει η διαδικασία με την κάρτα του πολίτη, του αντίχριστου χαράγματος και του αντίχριστου σφραγίσματος. Εξομολογούμε δημοσίως, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί Χριστοαδελφοί, ότι ηλικιώ μπροστά στην προοπτική εμείς να μην αντιδράσουμε γενναία και έτσι να αφήσουμε τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, τα σαρκικά και τα πνευματικά και τις επόμενες γενιές να χαραχθούν και να σφραγιστούν αμέσως μετά την είσοδό τους στον παρόντα ρευστό μεταπτωτικό κόσμο, χωρίς καμιά ελπίδα σωτηρίας, χωρίς προοπτικές αιωνίου, μετά της Παναγίας Τριάδος ζωής.
Ήδη η Εκκλησία μας, μετά από συνετία Χριστό μελέτη, έχει εκφράσει την τοποθέτησή της πάνω στις ηλεκτρονικές ταυτότητες, παραπλήσεις της κάρτας του πολίτη. Εκτός από τις πολύ μεγάλης χωρητικότητός του, είναι και αναπρογραμματιζόμενο. Θα αναπρογραμματίζεται ανάλογα με τις απαιτήσεις ή τις ανάγκες της εξουσίας. Ποιας εξουσίας? Ο Πρωθυπουργός του κράτους μας αρκετές φορές έχει δηλώσει: χρειαζόμαστε μια παγκόσμια κυβέρνηση και γρήγορα. Τι εννοεί? Δεν έχει εκλέξει ο ελληνικός λαός κυβέρνηση. Δεν έγιναν κανονικές εκλογές. Από αυτές δεν προέκυψε η βούληση του λαού. Πώς ανέλαβε τη διακυβέρνηση της χώρας μας ο Πρωθυπουργός και οι βουλευτές? Μήπως τους εξέλεξε κάποια άλλη εξουσία άτυπα παγκοσμίου κράτους που ένθερμα προτείνει να εγκατασταθεί εδώ και τώρα ο Πρωθυπουργός με τη φράση στη μητρική του γλώσσα «We need the global government and fast». Ανέβηκε στο διαδίκτυο προς διαβούλευση από τον Υπουργό Εσωτερικών και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης το προσχέδιο νόμου ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Με αυτό το νόμο που προτίθεται να ψηφίσουν, όχι μόνο καταργείται το ελληνικό κράτος, αλλά και οριστικά θάπτεται με την πολυτελή μαρμάρινη αλλά βαριά ταφόπλακα του νόμου ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, που είναι το μείζον και η κάρτα του πολίτη είναι το έλασον, το εργαλείο της. Δεν αρνήθηκε τόσο η διοικούσα Ιερά Σύνοδος Εκκλησίας Ελλάδος, όσο και το πλήρωμά της των Ελλήνων πολιτών, τη δημιουργική βοήθεια της ψηφιακής τεχνολογίας στις καθημερινές συναλλαγές, στην επιστημονική έρευνα και στις εφαρμογές της, στην άμεση ανίχνευση του πλούτου της γνώσεως, στην ανάλυση, σύνθεση και δημιουργία των μορφών τέχνης, στις εκδόσεις, στην επικοδομητική πληροφορία, στην εγγένεια ανάπτυξη του πολιτισμού. Κατανοώντας και εμείς, αλλά και άλλες αδελφότητες, το μέγιστο επερχόμενο κίνδυνο, βρισκόμαστε σήμερα εδώ, μπροστά στη Βουλή των Ελλήνων, για να ενημερώσουμε για τις συνέπειες της προσψήφης ηλεκτρονικής διακυβέρνησης και της συνολικής τάφης που θα επιφέρει στον υπέροχο θεανθρώπινο πολιτισμό μας και στο φρόνημα των πολιτών της χώρας μας. 25 πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής αντιδρούν. Οι Άγγλοι πολίτες, άμεσα διαπιστώνοντας το σκοτάδι της ηλεκτρονικής φυλακής και τη μείωση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, επέστρεψαν τις παραληφθήσεις κάρτες πολίτης, ακυρώθηκε ο σχετικός νόμος και απέτησαν από την κυβέρνησή τους να απολευθούν όλα τα προσωπικά τους δεδομένα εντός 100 ημερών. Κάτι παραπλήσιο έγινε με τους Γερμανούς. Στην Ορθόδοξη Ρουμανία, ένας μόνο φλογερός Άγιος Γέροντας, ο πατήριος Τίνος Πάρβου, ενημερώνοντας, στηρίζοντας τους Ρουμάνους πιστούς, απέτρεψε τον κίνδυνο των ηλεκτρονικών ταυτοτήτων εκεί. Δόξα τω Θεώ, και στη χώρα μας ξύπνησαν πολλές συνειδήσεις. 40 Μητροπολίτες, πολλοί ιερείς και μοναχοί, ασταμάτητα ενημερώνουν τον Ορθόδοξο λαό μας. Το θέμα λοιπόν της κάρτας πολίτη έχει πάρει διαστάσεις. Η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος αγρυπνεί και αναμένεται σοβαρή και θεοφώτιστη απόφαση. Η Ιερά Σύνοδος δεν είναι ένας οργανισμός που λέει και ξελέει. Είναι χαρακτηριστικά εκφραστική η πρόσφατη ανακοίνωση του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών, διακριτικά συμπαρίσταται στον παρόντα αγώνα, εφόσον είμαστε κι εμείς εδώ όπως βλέπετε. Είμαστε βέβαιοι πως θα επακολουθήσει η ευλογία
της Ιεράς Συνόδους Εκκλησίας του Ελλάδος τα περιθώρια. Πριν είναι πολύ αργά, να πείτε και εσείς ως έντιμοι εκπρόσωποι μας το όχι στην ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Στην κάρτα του πολίτη! Όχι στην κάρτα του πολίτη! Όχι στην κάρτα του πολίτη! Όχι στην κάρτα του πολίτη! Δεν την παίρνουμε την κάρτα να αποσυρθεί για πάντα! Δεν την παίρνουμε την κάρτα να αποσυρθεί για πάντα! Γιατί και οι εκπρόσωποι μας δεν κάνουν χρήση του δικαιώματός τους, μπορείτε εκπρόσωποι μας ακόμα και να πείτε όχι στην ηλεκτρονική φυλακή όλων μας. Σας συμφέρει να συνταχθείτε μαζί μας με τις 50.000 και πλέον ανθρώπων που ήδη έχουν υπογράψει. Άλλους σας περιμένει και εσάς η ηλεκτρονική φυλακή με τις όντως απρόβλεπτες συμφορές της. Μπορείτε να πείτε όχι και στο δεσόνυμο 666. Τότε θα βοηθήσει ο Εντριάδη Θεός μας και θα διασώσει με τη χάρη του για άλλη μια φορά την ιστορία του έθνους μας και το έθνος μας. Ας δηλώσουμε όλοι μας άρχοντες και αρχόμενοι